Γεια σας παιδιά και σήμερα εδώ με τη Ζωή. Μόνο που δεν θα δείτε Και με την που ανεβάζει τα βίντεο. Ποιος είναι αυτός, ποιοι είναι αυτοί. Δεν ξέρω. Μας καλά, γιατί έχεις παιδιά, ωραία παιδιά. Ναι, πάμε να παίξουμε. Θα παίξουμε αυτό το χώρο. Μισό. Horror Hero Kitty. Ναι, θες να το πεις και εσύ, τραβάω βίντεο. Εννοείται. Μισό Ωραία. θα το ανεβάσεις. Ναι. Επιτέλους είμαστε από κοντά, αλλά το Ναι. θέμα είναι ότι δεν θα παίξω από αυτό εδώ το σκηνή, δεν ξέρω το βασίλειο. Ναι. Ο δεν θα οι παίξω μισοί από σου αυτό, φίλοι παίζουν. Θα παίξω με έχεις. Με αυτό. Θα παίξω με αυτό. Κανονικά το κινητό μου είναι, απλά το έγραψε εκεί. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν θέλω να έχω αυτό το κινητό. Ωραία, εγώ παιδιά μπαίνω. Μήνε, αρένε, νομίζω ότι δική μου δεν την έχω. Θα πει και ωραία. Μπες Θα και κάνω εσύ. join το Λούτσι. Ωραία. Να το παιδιά. Όσοι δεν το ξέρετε, να πατήσετε subscribe εδώ. Και όσοι το ξέρετε, like. Βγάζει βίντεο. Όχι μωρέ. Κάνω το πάκι. Α, καλά. Yeah. Μισό. Ποιον είμαστε, για πες. Μόνοι μας θα παίξουμε. Θα παίξουμε εμείς οι τρεις. Α, έχετε πει στο άλλο. Ωραία. Kitty Horror. Περίμενε, Τσίκο, πώς σε λέει. Μισό, παιδιά. Δεν πειράζει, κάνε join το Λούτσι. Έκανα, αλλά θέλω να σε έχω και φούλη. Ωραία, wait, τώρα μπαίνω. Παιδιά, έχω Είμαι ντυθεί. full χάλια. Σε βρήκα, σε πατάω. Σε σχέση με Την πατάμε. Είμαι κίτρινη. Καροπά το δυο μου χέρια. Καλέ, ποια είναι αυτή. Μωρή μάντρα, χαλή. Το ξέρω, τι είναι αυτό. Κοντρέλο. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε κορίτσια. Ναι, wait, θα ζητήσω λίγο στη ζωή να γίνουμε φίλοι. Κάτι να ανεβάσω καλή τη φωνή. Δεν την έχω. Ωραία, σε συζητάω. Πάμε. Πάμε. Δεκτικές. Πάμε, είναι κορίτσια. Πάμε τώρα, δεν πειράζει. 3 players. Παιδιά, κορίτσια. Πού είστε καλές? Εδώ. Να μην πει ο άλλος, να μην πει ο άλλος. Έλα, Έλα, γρήγορα. Ζωή, γρήγορα. Δεν ξέρω, δεν λέει. Γρήγορα. Κάνε join. Πάτε join. Ωραία, μπήκε. Παιδιά, μπαίνουμε. Horror Hero. Παιδιά, είμαι κάπως αγχωμένη για αυτό τελικά πως. Ναι, τις προηγούμενες φορές ήμουν στο φάσο. Το παιδί ήταν πρωί, τώρα είναι βράδυ και έχω πολύ ενέργεια για κάποιο λόγο. This game Απλά το πρωί πάντα μιλάει. Ναι, είμαι κάπως κουρασμένη τώρα το βράδυ. Ναι, Loading. Γιατί σου. ωραία. Εν τω μεταξύ. Πανάκι. Σου πήρε Κάνω όλο κλέψη. 20 ρόμπα. Όχι ακόμα. Την πλούζα από πού την πήρες, αφού όταν σε είδα να αλλάζεις δεν είχες την πλούζα. Όχι, απλά την είχα πάρει γιατί είχα πάρει μια κουρόμη και την είχα πάρει για την κουρόμη. Pero τι έχει γίνει, τι. Όπα. Είχες πάρει την πλούζα κατάλαβα από το 91. Ωραία. Ενώ στο Roblox. Γιατί. Δείτε λίγο από κάτω. Αχ, τι κούτι. Δεν είπες με ποιους είσαι. Ναι, να δεις τι έχει. Έλα τώρα ρε και ζάρα. Δείτε λίγο κάτω πώς είστε. Δείτε λίγο πώς είστε. Εμένα το Nike One δεν φύγει ποτέ. Ωραία, ας μιλήσουμε εδώ. Γεια σου. Κονίτσουα, μπρο μου. Έχω ένα Robux. Είμαι πλούσια. Εγώ είμαι εσύ έχεις δουλέψει άπειρα Robux. Ρε παιδιά, εγώ λέω να μην φωνάζουμε. Εγώ λέω να μιλάμε λίγο σιγά. Μας έχει ακούσει όλο αυτό. Τι ξέρω. Αυτό σε μοιάζει με τον παπά μου. Ο παπάς σου είναι με φάτσα. Όχι, ο παπάς όταν έχει γεράσει. Δεν κάτς. Αχ, τι cute. Ναι, που μας έκανε τζάμπ. Εμένα με τον Nike One θα είναι. Από σένα πες, μετά θα πω σου. Ωραία, παιδιά πρέπει να συμμαζέψουμε. Εγώ δεν θα κάνω τίποτα, απλά θα κοιτάω το παιδιά, συγγνώμη που θα το πω, αλλά αυτό μοιάζει με... Ναι, πώς θα το πω, αυτό που κάνουμε βλακίες. Δεν σας θυμίζει κάτι. Έλα. Ναι, Πες. όχι. Πες, με το γράψεις στο chat. Όχι, δεν πας καλά. Ξέρω τι κάνεις. Ταξί μου, πες. Αλλά μην θα το πεις ρε. Δεν θα το πω, αλήθεια λέω. Θα βάλω αστεράκια. Όντως. Παιδιά, δεν σας το λέω, θα φάω μπαν. Όντως.
Παιδιά, άμα καταλάβετε, καταλάβατε. Εγώ δεν σας το λέω, θα φάω πάνω, είμαι σίγουρη. Άμα το πω. Το έγραψα. Πού το Καλά. Σίγουρα στο έχω Άντε, λέει. ρε. Εσύ έχει μπαγκάρι. Το ξέρω. Και ξέρεις ότι άμα γράψεις τέτοια πράγματα στο Roblox, μπορεί να σε κάνει ban το Roblox. Όντως. μόνο. Εγώ δεν μπορούσα να γράψω το Roblox. Κάνει ζητάει και όμως να συμμετέχουμε απλά είναι γιατί το απογόρευε και έλεγε ότι έχεις περάσει τα όρια. Ναι, αυτό που έλεγες Google. Επιτέλους με το like. Έχεις βάσει. Τα πάντα ρε. Παιδιά, το μαγαζί μας είναι το Μέντα. Μπρο, ελάτε στην ώρα. Παλιά λεγόταν. Όπα, δεν έχω τη σκούπα. Σκούπα μου. Εκείνη η σκούπα, ελάτε στη σκούπα. Πρέπει να πεις στα παιδιά πότε θα είσαι στο μαγαζί μου να γνωρίσεις. Μετά θα έρθουν οι Τόσο πελάτες. διάσημη που είσαι. Οι πελάτες πότε θα έρθουν. Μα όταν τα καθαρίσουμε και βάλουμε τα σκουπίδια. Σκουπίδια έτσι φορά να μπουν. Ναι. Πήγε, γιατί περπατάμε και δεν τρέχουμε. Όντως ρε Εγώ φίλε. βαριέμαι. Τι τα πάντα βαριέσαι. Τι να σκουπίσουμε. Εσύ τι λες. Να παιδιά, δεν μοιάζει με αυτό. Να είναι που είναι Μένα τώρα να το πω Δεν θα το ρουκέτα. πω. Πώς θα το πω, πώς θα το πω. Περιμένετε, Ναι. θέλω κι εγώ να καθαρίσω. Όχι, δεν θα καθαρίσεις, κύκους. Εγώ θέλω να καθαρίσω αυτό, μην έρθει κανείς. Κύκους θέλω. Ωραία, νομίζω ότι λαμπίκος το κάναμε το next. Εσύ ακόμα δίνει το night. Δεν πειράζει. Καλά. Α, όχι τα σκουπίδια. Παιδιά, πάρτε όλοι τα σκουπίδια γρήγορα. Ναι. Για να μην μας το κάνει πάλι. Θα Και μας κάνει βγούμε. τσάμπισκερ, τι γίνεται. Αχ, δεν μπορώ, θα μας κάνει jumpscare. Έχεις και τέρμα τη φωνή ρε. Όχι, μπρο. Παιδιά, θέλω να κλείσετε λίγο τα ματάκια σας και τα αυτάκια σας και... Όντως τώρα από εμάς θα μου Πανούλα μου. Έλα πάμε. Τι είναι παιδιά, αυτό είναι τρομακτικό. Είναι τρομακτικό τώρα αυτό. Κάνε. Ωραία. Καλά ένα στιφάς. Γεια σου πάρε. Θα θέλεις να φας. Hey, Put me their money pulling tackling. Ωραία. Αν δεν μπορούμε να πετάξουμε τα σκουπίδια. Γιατί δεν μας αφήνει. Αν μήπως πρέπει να τελειώσει αυτό. Α, ναι, ωραία. επιτέλους, γιατί δεν Ναι. πετάξαμε. Όντως την άλλη φορά δεν πετάξαμε. Ωραία, τα πετάξαμε. Ναι. Παιδιά, και όταν βάζουμε τα παιχνίδια θα... Παιδιά, και όταν βάζουμε τα παιχνίδια θα μας κάνει jump. Όχι ρε. Ωραία, εντάξει. Όχι ρε φίλε. Δεν είναι τρομακτικό αυτό το jump και έχω έπεσε η γάτα. Έγινε σεισμός μας. Μπρο, εγώ άμα ήμουν εκεί. Oh no, no, no way. Παιδιά, κοιτάξτε, με μας φέρισα Hello Kitty. και λουκινόχωρος κάποιος έκλαιγε. Πρέπει να αλλάξει το όνομα. Τσέκαρε κοντροκέφαλε. Βάζα μας το jumpscare. Όχι, δεν μας. Ναι, και έτσι ρίχνεται κι αυτό. Δεν μπορώ, πάμε. Εγώ είμαι σε φάση. Παίζουμε σε σπίτι. Εγώ είμαι σε φάση. Ui, όλη η γειτονιά. Αυτό. Είμαι σε φάση. Και γυρίζουμε εμείς. Τι έγινε τώρα. Άντε ρε. Ωραία, πρέπει να φέρουμε... Όχι. Μπορεί να μας κάνει jumpscare, δεν θυμάμαι. Δεν πειράζει. Ενώ θα κανένα καρδιακό. Θα βάζουμε κανένα καρδιακό και θα βάλουμε. Παιδιά, περιμένετε με. Είμαι πολύ πίσω. Jumpscare. Θα πω κι εγώ. Ναι. Όχι, εννοώ, άμα δεν το πατήσω. Νόμιζα εκεί 20 τον τέρας. Α, καλά. Παιδιά, και τα τώρα Robux εδώ που να τα παιδιά, τώρα εδώ που θα βάλουμε τέτοια. Θα έχουμε jumpscare. Ναι, θα έχουμε jumpscare. Στο τέτοιο μου να το βάλουμε. Θα φάμε μπαν. Το τέτοιο δεν είναι. Κοίτα, Να ξέρεις το κοίτα, δικικό. κοίτα. Παιδιά, κλείστε τα μάτια σας, μόνο. Είναι αυτό, ρε. Θα ξέρετε ότι εκεί κομπλίζει πάρα πολύ. Το ξέρω. Καλά, θα μεγαλώσει, θα γίνει. Δηλαδή είναι η κουκί.
Τρεις YouTuber, μην πω YouTuber γιατί μας χάλια. Σίγουρα μπορεί να με ξέρετε, διότι εγώ είμαι πιο διάσημη από αυτούς. Κάτσε μάλιστα τώρα. Παιδιά, είμαστε Κιάρο 89, Ζωή το Λάμα και Κουκί. Όχι το λέω για να ξέρετε. Πρέπει να μου ξέρετε. Είμαι πιο διάσημη όντως από εσάς. Τώρα όντως με άκουσαν. Τι σου αξίζουν πολλά. Θα φάμε copyright. Θα φάμε copyright. Σταματάει. Ήμουν άρρωστη. Τώρα έχω λίγο χάλια. Όπως λίγο την όχο. Ναι, όντως. Κι εγώ σ' άκουγα και όπως ήταν λασκίτα μπουκωμένη. Παιδιά, άμα με βλέπετε από το κανάλι μου, λοιπόν δεν έχω Robux και ένα γύρο κράνημα παρακαλούμε. Δεν σας ακούω ρε παιδιά. Στις συσκευές της Kiko. Δεν παίρνουν το Robux. Παιδιά, θέλω να βλέπετε τα βιντεάκια μου. Να με κάνετε εγγραφή like. Ακούτε. Έτσι πρώτα δικά σου τα βλέπετε. Ναι, εγγραφή σου έχουμε κάνει. Παιδιά, δείτε και τα δικά μας. Ναι. Παιδιά, είμαστε φίλες εμείς από μικρά Πόσο έχει παιδιά. Να σας πω μικρά παιδιά από το νηπιαγωγείο. Όχι από το παιδικό μωρί. Περισσότερες προβολές πόσες σου έχεις πάρει. Περισσότερες προβολές σε shorts. Δεν θυμάμαι. Εγώ 3.000. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια πόσες προβολές έχει πάρει. Πες το πιο. Πόσα likes έχει πάρει το. Δηλαδή. Εγώ έχω πάρει 40 likes και 350. Παιδιά, πρέπει να πάμε κάπου. Πρέπει να πάμε κάπου. 3.000 κάτι προβολές. Δηλαδή, πού πρέπει να πάω. 3.000 κάτι προβολές. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. 3.000 ρε. Σταμάτα λίγο να μιλήσω. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια άμα το έχετε ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι. Γιατί εγώ το έχω ξαναπαίξει. Εγώ πρώτη φορά το παίζω. Και το jump παιδιά. Είναι τρομακτικό τώρα αυτό, όντως. Είναι απλά μια γατά. Γιατί είμαι κοντή. Γιατί δεν κοντά πάντα. Άντε πάλι να έχεις το Toy Story. Αυτά Story. έτσι θα μείνει. Δεν νομίζω ότι κατάλαβες. Ναι. Θα φάμε copyright, σταματήστε. Δεν πρέπει καν να την ακούνε τη μουσική. Μπαίνουν στο security. Πες το ποτό. Τίποτα. Τι λέει, ρε. Πλάκα κάνω. Έτσι θα φάμε copyright και δεν θα το ανεβάσουμε. Τι? Θα φάμε copyright και μετά δεν θα το ανεβάσουμε. Τι είναι το ποτό. Αγαλά. Τρως μπαν και δεν μπορείς να ανεβάσεις το βιντεάκι κάπως έτσι. Γιατί? Γιατί Βάζεις δεν μπορείς να δείξεις τη μουσική, θα βάζεις copyright. Τι είναι πιο. Δηλαδή τώρα είμαι στο πίσω του κατάφυλλο. Τώρα τι κάνει. Πολύ τι μιλάω. Γιατί πρέπει να κάνουμε. Hey, do respond. Τι λέει. Δεν ξέρω μαγικά άμα ρωτήσετε κάποιο. Ρε παιδιά. Πολύ καλές με τα πράσινες τώρα. Ωραία παιδιά, εδώ δεν πρέπει να πάμε. Βασικά εγώ να έρχεται πελάτη. Αλλά εγώ σε κοιτάει. Ωραία, εδώ το στρατιωτάκι πρέπει να δώσω. Εμένα. Ναι, εσένα τι είναι αυτό. Και εγώ, φύγε. Εγώ τι κάνω, παρκούρα κάνω. Τώρα εμένα κοιτάει καλά. Όταν πάμε πολύ κοντά σε αυτό μας κοιτάει. Ωραία, take. Ρε, ζωή. Αυτό είπα που θέλει. Ναι, δεν έχουμε δεν θέλεις, αγάπη μου. Ωραία, όντως. Μπορώ για τον εγγονό του, ξέρω. Όντως. Τι θέλει. Πες να έχει και την σέγγωνα. Αυτός λέω ούτε ο παππούς μου. Μπλούζα Μπραζίλ. Μπραζίλ, τι. Βραζίλ μόνο, παιδιά, μα δεν είναι πορτογαλικά. Αλήθεια. Η ζωή. Εγώ τι Μα δεν είναι πορτογαλικά για να πάω στην Βραζιλία. Αυτό δεν θα πω την εφορμή. Ναι. Κι ωραία. Τι λες. So, you are the one. Εσύ πώς ρε, έτσι είσαι γκάγκος στα παιχνίδια. Γκάγκστα ρε, γκάγκστα. Εμένα κοιτάει. Παιδιά, εμένα κοιτάει. Ρε τι, ζηλεύετε με το πρεσό. Ζηλεύει. Esther have a lot. Αυτός παίζει ό,τι δεν πλέει. Όχι, δηλαδή. Και μπρο.
Ρέντισε. Θέλω να δω 5 αιώνες. Γιατί κάθε φορά που βγαίνω. Είναι ωραία φυλάκια και είναι τα τέλη, καταλαβαίνεις. Θέλω να πάρω... Lock the door and leave it. Εντάξει, πάμε. Έλα θα μας κάνει jumpscare, έλα είμαι σίγουρη. Δεν πειράζει. Πήγαινε πρώτη. Ωραία, πάω. Πρέπει να μου δείτε. Τρέμω. Α, όχι. Nice. Τώρα, άμα δεν με εξαφανίσει. Εξαφανίστηκε! Κοίτα το αυτό. Μπανάκι μου! Πάμε να κλέψουμε παιδιά. Τι κάνουμε? Μια κάμερα. Για να σου κάνω φώτο. Καλά σιγά τους YouTuber. Άμα πάμε. Παιδιά, άμα κερδίσουμε πρέπει να φτάσουμε τους 300 subscribers. Τους παρακαλούμε Σε παιδιά. όλα τα κανάλια προσπαθήστε να παρακαλάνε να έχουν 10.000 και εμείς παρακαλάμε μόνο 300. Τι να έχουμε. Να είναι μόνο έτσι. Παρακαλάνε ένα εκατομμύριο. Δεν πειράζει, να έχουμε τόσους. Όχι, δεν λέω αυτά. Εννοώ ότι δεν μπορώ να το κάνω. Εμείς απλά 300 δεν το κάνουμε. Δηλαδή τροφή σας. Καλά, παιδιά σας παρακαλούμε όσους μπορείτε. Όσοι λένε ότι είμαστε κάλες. Λίγο το καταλαβαίνουμε. Ναι, δεν ξέρω. Θα αφήσουμε κάποια βιντεάκια. Γράψτε στα σχόλια ποια βιντεάκια είναι cringe. Αλλά μακάρι να μπαίνετε μέσα στην ψυχή μας και να καταλαβαίνετε πώς νιώθουμε όταν έχουμε πάρα πολύ subscribers. Ναι, παιδιά, είναι Subscribers. cringe. Κάπως τα βιντεάκια Είχαμε μια μας. φίλη μας που έκανε... Μη πεις το όνομα, μη πεις το Δεν όνομα. λέω όνομα, δεν λέω όνομα. Don't say the name. Ωραία. Εντάξει, δύο κάμερες. Μπες μέσα. Λοιπόν, κλείστε την πόρτα. Γιατί... Go to share. Πάνω είναι. Go to security room. Γεια σου, cutie. Αυτό είναι πως η γάτα. Περιμένετε. Θέλετε να... κλείς το μικρόφωνο, καλά δεν πειράζει, δεν θα το πω. Security. Τι κοέ. Όταν σου φωνάζω τον κυροκέφα. Oh my god, όχι. Όχι κάμερες, όχι κάμερες. Τερέλα. Γεια σου. Είναι αστείο λίγο. Τι μάτια είναι αυτά που έξω. Ρε κλείσε ρε κολόπορτα. What the hell. Εδώ κλειδωθείτε. Πάμε να δούμε κι άλλο τις κάμερες. No way. No what? Check. Check. Κάμερα. Όχι δεν λέει κάμερα. Κάποιος μπήκε στο τέτοιο. Πάμε να δούμε τι γίνεται κάτω με τη χέρια. Εγώ λέω εμείς να κάτσουμε εδώ. Ποιος Ζωή, εμείς να κάτσουμε εδώ και εκεί θα πάει. Εκεί θα πάει. Μπορείς να... Εμείς οι χέστρες. Εδώ θα κάτσουμε. Τι. Δεν ξέρεις. Ναι. Δεν ξέρω. Ωραία. Πάμε. Just a customer. Είναι ωραία. I'm so excited. Οκ, είναι safe. Μην με αφήνεις πολύ πάνω. Πηγαίνω και σε καιρό. Είναι ένας που μας Ναι, όντως. τρέχα λίγο ρε αγάπη. Άμα κάποιος σε κυνηγάει έτσι θα πας. Εγώ 100 καρδούλα. Γεια σου μπρο μου. Γεια σου μπρο. Αυτός είναι στρατιωτάκι. Δεν λέω να κάτσεις εδώ μαζί μας. Όχι, δεν είσαι να κάτσεις. Θες να κάτσεις μαζί μας. Μου φαίνεται. Έχουμε τα πάντα. Έτσι μόλις. Θέλει αυτό το αρκουδάκι, ωραία. Αυτό εδώ, ωραία, έλα. Αυτό εδώ θέλει. Αυτό το δίνω μωρί. Πώς κλείνει η πόρτα, δεν μπορώ να δείξω την πόρτα. Εγώ λέω εδώ να κάτσουμε, κοίτα εδώ. Καλέ, να κοιτάει. Εγώ λέω να σκύψουμε. Και κλείσε την πόρτα, κλείσε. Wait for cash. Πώς skip. Καλέ, έμεινε γλυκούλα έρχεται. Καλέ, το πρόσωπο της τυφάς. Εγώ.
Γιατί όλα εμένα κοιτάνε. Με ματιάζετε. Δεν εγκονίστε. Χωρίς το λόγο. Δεν εγκονίστε. Μάλλον για την οικονόμηση, γιατί έχει ένα αυτοκινητάκι. Για αυτό. Αν είναι αυτά. Ωραία, πάρτε εμείς. Πάρτε εσύ, πάρτε εσύ. Γεια σας. Είστε πολύ γλυκούλες. Ρε μη με κοιτάτε. Είναι γλυκούλα. Είναι γιατί κοιτά. Α, εσύ. Καλά. Εμένα, όχι δεν κοιτάει εμένα. Α, τώρα εμένα κοιτάει. Στο μεταξύ έχουμε παιχνιδάκι. Και έχουμε ένα σκανδάλο με τη χελούκη. Εγώ αυτό άμα γινόταν στην πραγματικότητα, εγώ θα... Σιγάμι καλό χνόδες. Δεν θα έλεγα, εντάξει, δεν είναι τίποτα. Νομίζω ότι με τσίπησε... Δεν θα κάνω την ακρίβεια. Πού είσαι, Λούτσι. Λούτσι, πού είσαι, δεν θα κάνω jumpscare. Όχι, τι είναι αυτό. Όχι ρε μπρο. Είναι ένα κοριτσάκι. Είναι creepy. Είναι εκεί χωρίς παιδιά. Ξέχασα από το Αυτό το τσάρι κάπως. Ναι, είναι πάνω αυτό. Ναι, είναι πάνω πάνω. Θα γίνει τέρας, είμαι σίγουρη. Θέλει το γατάκι. Αυτό είναι το γατάκι ρε. Πάρτο, στο δίνουμε. Μπρο, το ακούσατε. Τι είπε. Hey, wait, are you... Where... Στο δίνουμε με πολύ χαρά. Όχι, θα ακολουθήσουμε το παιδάκι, πάμε. Πού πας μωρή, περίμενε. Και δεν τρέχουμε ρε. Πώς θα κάνουμε τρανς. Νομίζω ότι τώρα θα είναι πίσω. Και πάει. Έξω πήγε. Και εγώ είμαι μέσα με την κάρτα. Πάει, έμεισε το κέρδο. Εγώ δεν κοιτάω, όχι. Παιδιά, κλείστε τα μάτια σας, 1, 2, 3. Πού είστε. Θέλει να μιλήσουμε στο κορίτσι. Πού είστε, να το κάνω εγώ, περιμένετε. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τρέξτε παιδιά. Τρέχουμε. Τρέξτε μωρέ. Εσύ βλέπεις Πού πάμε. Εγώ είμαι δίπλα στο βαν. Βλέπεις εγώ να τρέχω. Όχι τώρα, τι είναι αυτό. Τρέχουμε τώρα. Εγώ δεν το βλέπω. Δεν κοιτάζει Κίκο. Εγώ δεν βλέπω να τρέχουμε. Βλέπω να περπατάμε σιγά σιγά. Είναι το μέσα εμένα. Παιδιά, κλειστείτε το μέσα. Κλειστείτε, ελάτε γρήγορα. Όχι. Όχι, έφαγε, παιδιά. Δεν έχεις revive. Όχι. Ήταν το βίντεο, άντε bye guys. Καλά, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας άρεσε like και subscribe. Σιγά 3 λεπτά. Bye. Bye.